Το σαμάρι του πτωτικού ανθρώπου, ο Χιά και ο θανατηφόρος του Κριτής, που μέσα στις προηγούμενες ομιλίες μας και έχουμε αναπτύξει, μας φέρνει τώρα να μιλήσουμε για την στάση που έχει σχετικά με τον οραματισμό, την μεγάλη του δύναμη που έχει προς την ζωή και προς τους στόχους του. Όταν κοιτάζει το μέλλον του, εικονίζει μέσα του σαν τον τελικό στόχο που επιθυμεί την επιτυχία του στόχου του. Ενεργοποιεί έτσι με αυτόν τον τρόπο το μέλλον του. Εάν τύχει, πάρεις τον άνθρωπο αυτό και προσπαθήσεις να του διδάξεις την τέχνη του οραματισμού, θα σε κοιτάξει σαν να είσαι τόσο μικρός, τόσο λίγος, γιατί θα σου απαντήσει. Ποιος ο λόγος να κάθουμε εδώ και να οραματίζουμε, αφού όλη μου τη στιγμή και όλο μου το είναι απόλυτος οραματισμός, απόλυτη στόχευση, υπαρξιακή ενέργεια μέσα σε αυτά που θέλω και οραματίζομαι. Γιατί βεβαίως έχει δίκιο, η δύναμη του οραματισμού του είναι καταπληκτική. Αυτός λοιπόν δεν έχει ανάγκη οραματισμού, γιατί το κάνει συνεχώς με πλήρη επιλογή του, με συνείδησή του, με όλο το είναι του, με τα συναισθήματά του, με το να το ποθεί, με το να το επιθυμεί, καμιά φορά να το προσεύχεται, οραματίζεται εικονίζοντας σταθερά το τελικό αποτέλεσμα που επιθυμεί τον εαυτό του και αυτά που θέλει, και αυτό ονομάζεται τέχνη συνεχούς οραματισμού. Ο άνθρωπος που φορά το σαμάρι της οχιάς με εσωτερικό τύρανο, θανατηφόρο Κριτή, είτε είναι σε κατάσταση ύπνου είτε σε κατάσταση ξύπνιου, βρίσκεται συνεχώς σε οραματικό επίπεδο. Ο άνθρωπος αυτός οραματίζεται τα πάντα που τείνουν σε επιτυχία σύμφωνα με τα θέλω του. Η οραματική του δύναμη δεν εικονίζει τίποτε που τείνει προς την αποτυχία. Ένα χαρακτηριστικό που οι άνθρωποι αυτοί έχουν μέσα στον τύρανο αυτό, φτάνουν να λένε η ζωή ίσον επιτυχία. Βιώνουν τα νοήματα της ζωής, τα πιστεύω της ζωής, τις αισθήσεις, τις προθέσεις, τις θελήσεις τους διαρκώς μέσα από αυτό το νόημα. Δικαιούμαι επιτυχία, η ζωή είναι επιτυχία. Φωνάζει το μέσα τους, το είναι τους, διεκατέχεται μέσα και έξω η ύπαρξή τους σε μία φωνή. Όλο το εσωτερικό τους είναι επιτυχία. Ζητά επιτυχία. Βιώνει τη ζωή μέσα από τα οράματα, τα όνειρά του, τις ιδεολογίες του. Συχνά πυκνά στην αρχηγία, στη διοίκηση, ορίζει έτσι τις τύχες της ζωής των ανθρώπων. Είναι ο άνθρωπος που διαθέτει την γνώση και τους τρόπους και τις μεθόδους ώστε να κατευθύνει μέσα από τον προγραμματισμό που πετυχαίνει στους ανθρώπους το μελλοντικό γίγνεσθε ελέγχοντας τις κοινωνίες. Με άλλα λόγια, αυτό που προείπαμε είναι ο μυστικός τρόπος εγώ να σε ελέγχω και εσύ να με δοξάζεις. Εγώ να νομοθετώ και εσύ να εργάζεσαι. Γιατί η ζωή χωρίς επιτυχία δεν εννοείται ως ζωή. Γι' αυτόν, άλλωστε, ποιος να οραματιστεί τη ζωή καλύτερα από αυτόν ο εγώ καημένος, ο θλιπτικός, ο άρρωστος μέσα στις ανασφάλειες, στις φοβίες, στην αγωνία, ο τρομοκράτης, ο εσωτερικός που αντιπαλεύει και παλεύει, ο απόμακρος που απέχει από τη ζωή, από τον εαυτό του, από τα ενδιαφέροντά του, από τις επιδημίες. Ποιος θα οραματιστεί ή μη, μόνο εγώ? Έτσι σκέφτεται. Κάθε άνθρωπος που δεν έχει επιτυχία δεν εννοείται για αυτόν ως άνθρωπος. Κάθε άνθρωπος που δεν έχει επιτυχία για αυτόν βαθιά μέσα του δεν εννοείται για άνθρωπος. Του ανήκει λοιπόν κάθε αρχηγική θέση, άλλωστε αυτό είναι και το όνειρό του. Για να δείξω τη δίψα του για εξουσίες, λέω, πριν γεννηθεί ο άνθρωπος σε αυτή εδώ τη ζωή, έχει στείλει ένα όνειρο, παρακαλώ, προετοιμάστε μου δόξα. Εξωτερικά, επιφανειακά είναι ο άνθρωπος που ξέρει τι ζητά, ξέρει τι θέλει, ξέρει το σκοπό του, τα πάντα είναι προγραμματισμένα. Σε όλους τους αιώνες διακρίνεται καθαρά πως μέσα από τα όνειρα που σπέρνει στους λαούς και από τη θέση των ισχυρών που έχουν οι τύποι αυτοί με αυτά τα σαμάρια που δεν έχουν βιώσει κάθαρση,
οδηγούν τη ζωή και τις τύχες των ανθρώπων σύμφωνα και όπως αυτοί αρέσκονται, κρίνουν, νομοθετούν όλη τη ζωή λαών. Είναι ο άνθρωπος που ορίζει το σύστημα και δεν δέχεται αλλαγές ούτε αριστερά ούτε δεξιά. Δεν δέχεται καμιά αλλαγή, δεν δέχεται τίποτε. Δέχεται μόνο ένα πράγμα, να πάνε τα πράγματα εκεί που θέλει αυτός. Όλα εκείνα που τον οδηγούν στην επιτυχία. Έτσι θα δεις από κοντά ισχυρούς άνδρες του κόσμου, ισχυρούς πολιτικούς, ισχυρούς ηγέτες, ισχυρούς αναρχικούς, ότι δεν χωράει απεσιοδοξία, δεν χωρούν αντιρρήσεις, δεν χωράει κακομοιριά, δεν χωράει μικρότητα, δεν χωράει αποτυχία, δεν χωράει φωνή αποτυχίας, δεν επιτρέπουν τίποτε το αντίθετο να ακουστεί, χωρίς τίποτε. Χωρά μόνο να ακούγεται ένα πράγμα, ναι, όπως είπες εσύ, επιτυχία ή δόξα. Και τι συμβαίνει στην πραγματικότητα? Για να ανατραπεί κάτι από αυτά που έχουν χτίσει αυτοί, θα πρέπει να γίνει μεγάλη αναταραχή και να έρθει το φωνή λαού, οργή Θεού, για να πέσει μια κακή αυτοκρατορία, για να πέσει ένα άσχημο σύστημα, για να πέσει ένας άσχημος νόμος, για να διορθωθεί μια παιδεία που γεννάει πνευματικά πλάσματα οριοθετημένα στους νόμους της επιβίωσης και στην αιχμαλωσία του φάγομεν, πίωμεν και του πετύχαμε το σπιτάκι και στους νόμους της μικρής επιβίωσης. Θα πρέπει να γίνουν μεγάλες ανατροπές. Οι άνδρες αυτοί και οι γυναίκες αυτές που ζουν και βιώνουν τον εσωτερικό τύραννο του θανατηφόρου κριτή μέσα στην πτωτική φύση, μέσα στο πρίσμα της επιτυχίας, κρίνουν ακόμα και την αγάπη, αλλά και τα πάντα για τη ζωή. Την κρίνουν τη ζωή σύμφωνα με τα μέτρα και τα σταθμά της επιτυχίας, του έχειν, του κατέχειν και την αγάπη. Τι να την κάνω την αγάπη, λέει ο άλλος, θα φάω εγώ αγάπη, τι δεν λέγω, κράτος, είπα να εγώ την αγάπη. Δώσ' μου εμένα το χρηματιστήριο του τάδε, της τάδε. Εννοώ της τάδε χώρας και του τάδε κράτους. Μέσα λοιπόν σε αυτή την κρίση, ναι, μέσα σε αυτή την γελία αντίληψη, φτάνουν να κρίνουν όλο τον κύκλο της ζωής, όλο τον άνθρωπο και τον εαυτό τους και τα παιδιά τους και τα γύρω από αυτούς, και χωρίς να το αντιληφθούν γίνονται οι ίδιοι οδηγοί τυφλοί που οδηγούν τυφλούς. Γίνονται οδηγοί λαών ολόκληρων που οι ίδιοι τους άφησαν στη φτώχεια. Γίνονται δάσκαλοι τυφλοί που νομίζουν ότι έχουν φως και οδηγούν παιδιά που είναι αφώτιστα. Πνεύματα τα οποία είναι αγράμματα, είναι αμόρφωτα, είναι ακαλλιέργητα, είναι ό,τι θέλετε είναι, γιατί τους άφησαν κάποιοι εκεί, είναι φτωχοί, είναι μίζεροι, δεν έχουν δυνάμεις, δεν έχουν να φάνε, δεν έχουν να πιούνε, δεν έχουν να μορφωθούν, δεν έχουν να ντυθούνε και αυτοί οδηγούν αυτούς. Μπορούν οι ίδιοι με τα σχέδιά τους να φέρουν κράτη και ανθρωπότητα σε σημείο αθλιότητας που ολόκληρη η ανθρωπότητα να στενάζει και να στραφούν και να τους πουν στην ανθρωπότητα. Ορίστε, σας το προβλέπαμε, το λέγαμε, η κατάσταση στην ανθρωπότητα έγινε άθλια. Τη στιγμή που αυτοί με δικές τους ενέργειες, επιλογές, εξουσίες, διοικήσεις οδήγησαν την ανθρωπότητα στη φτώχεια της ύλης και του πνεύματος. Σε μοντέλα πολύ δύσκολα ζωής, σε μοντέλα ζωής απαράδεκτα. Μπορούν λοιπόν με τον τρόπο τους να ορίζουν, να καθορίζουν τις τύχες των ανθρώπων σαν άλλοι μικροί θεοί, νιώθουν μέσα τους θεοί, αισθάνονται θεοί, ακόμα και μέσα στην επιτυχία, ακόμα και μέσα στην αποτυχία, αυτοί αισθάνονται θεοί γιατί είναι εκτός της δικής τους αποτυχίας. Είναι ο συνδυασμός των δύο προσωπίων του εσωτερικού του τύραννου, ισχυρό εγώ και άρχον εγώ, καλυμμένα μέσα στο υποκριτικό εγώ. Ισχυρό εγώ, άρχον εγώ, κρυμμένα μέσα στο υποκριτικό εγώ.
Είναι πολύ εύκολο να βλέπεις έναν άνθρωπο να μην έχει να ζήσει, να μην έχει να φάει και εσύ να λες, ναι. Πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτό το θέμα εδώ, πώς θα το λύσουμε, πρέπει να λάβουμε αποφάσεις και τι μέτρα να πάρουμε και να λες και να συζητάς και ευκόλως. Δεν στοχεύω κάπου. Περιγράφω τον πτωτικό άνθρωπο. Η δική μου εσωτερική ιερότητα δεν μου επιτρέπει να υπονομεύω, να στοχεύω ανθρώπους, συστήματα. Δεν είναι αυτή η δουλειά μου. Η δουλειά μου είναι να γνωρίζει ο άνθρωπος, η πνευματική εργασία μου είναι αυτός που ενδιαφέρεται, όσο ενδιαφέρεται, να γνωρίσει τις προσωπικές δικές τους δυνάμεις. Και εδώ μιλάμε για τους πτωτικούς ανθρώπους που υπάρχουν μέσα στα 4 σαμάρια και το 4ο σαμάρι είναι το σαμάρι που στην Ιερή Προσευχή, μας που μέσα στους αιώνες κάνουμε, είναι φύλαξέ μας από οργή, το σαμάρι του τσακαλιού, οργή θλίψη, το σαμάρι του λαγού, ο κίνδυνο το σαμάρι του απόμακρου, του σαλιγκαριού, του κοχλία και από ανάγκη που είναι το σαμάρι της σοχιάς. Αν από αυτά μας φυλάξει ο καθώς, όπως προείπαμε, η ζωή γίνεται παράδεισος. Και όλα αυτά τα κάνουνε, νομοθετούν κράτη και λαούς στο όνομα του καλού και της αγάπης, ναι, αλλά οδηγούν την ανθρωπότητα μέσα στα δικά τους όνειρα. Αν όμως τους τραβήξει στην επιτυχία, θα φανούν πραγματικά οι περισσότεροι αξιολύπητοι, γιατί τότε αποκαλύπτεται πάνω στην ύπαρξή τους η πνευματική δυστυχία, ανάμεικτη με την υποκρισία τους. Πόσο φοβερό ήταν όταν τράβηξε η ζωή για πολλούς ανθρώπους ιστορικά τα χαλινάρια και έπρεπε να χάσουν τη δόξα τους. Εκείνος ο ταλέπορος βασιλιάς στην εποχή του Χριστού, ο Ηρώδης, σκότωσε τόσα και τόσες ψυχές παιδιά για να κρατήσει μια θέση, ένα βασίλειο, που έφτασε μόνο, αισθάνθηκε απειλή ότι ο ερχόμενος βασιλιάς θα του πάρει το βασίλειο μετά από 35 χρόνια, ήταν 80 πόσο ήταν, και σκότωσε τόσα και τόσα παιδιά. Φοβερό. Και μόνο αυτός είναι ο Ηρώδης, υπάρχει και σήμερα. Και ο κάθε Ηρώδης. Πόσο τρομερό, να μην αναφέρω άλλα ιστορικά πράγματα, γιατί θα μας πάρει ώρα. Επανέρχομαι λοιπόν και λέω, έχει ειδικά μέτρα και τέτοιους ειδικούς τρόπους, έχει τέτοιες μεθόδους, ώστε να μην συλλαμβάνεται ο ίδιος και να ξεγλιστρά. Συνήθως οι μεγάλοι που φέρουν αυτούς τους εσωτερικούς τυράννους έχουν τα νομικά παράθυρα που είναι να τηρούμε εμείς, όλοι οι μικροί, τους νόμους των ειδικών. Ο άνθρωπος όμως αυτός, επειδή είναι ο δημιουργός και εξουσιαστής των κοσμικών δυνάμεων που διέπουν τη γη και τον κόσμο και ορίζει τη ζωή στο κοσμικό κύκλο των γεγονότων της ζωής των ανθρώπων, κρατών, επαρχιακών, νομικών και ούτω καθεξής, φτιάχνει τους νόμους με τη δύναμη του νόμου, ώστε ο ίδιος ο νόμος του χαρίζει επιτυχία, τον βολεύει, τον προστατεύει και απαλλάσσεται αυτός από την ανάγκη του να τηρεί ο ίδιος τον νόμο, ασχέτως αν λένε ότι υπόκειται στον νόμο. Σπάνια πέφτει και κανένας σε αυτή την τραγωδία, αλλά σπάνια. Η σειρά της εδώ μελέτης μας φέρνει να μελετήσουμε τώρα τα γεγονότα της ζωής του ανθρώπου που έχει τον εσωτερικό τύραννο που το ονόμασα θανατηφόρο κριτή, το κτήνος όπως εγώ το λέω, τις ενέργειες που είναι φορτισμένος, την διαίσθησή του, το περιβάλλον, την εσωτερική του φωνή και τα όρια που αυτός αναγκάζεται να φτάσει αν τον στριμώξουν οι συγκυρίες. Μέσα του είναι τόσο ισχυρός που αν τον γκρεμίσεις στην προσωπικότητά του ή τον πιάσεις έξω από τον κόσμο του και τις επιτυχίες του, είναι ταυτόχρονα φοβερά επικίνδυνος. Μπορεί να σηκώσει εξεγέρσεις, μπορεί να αναστατώσει λαούς, μπορεί να οδηγήσει πλήθη σε διχόνοιες, μπορεί να σπείρει τα πάντα,
αν είναι ένα μεγάλο πρόσωπο, αν είναι σε θέση ηγετική, μπορεί να σπείρει διχόνια ακόμα και στον ίδιο του το λαό, προκειμένου να ωφεληθεί αυτός ή αυτή. Παρά τα αυτά, είναι θαυμαστό ο τρόπος που χρησιμοποιεί τις δυνάμεις του, τον συντονισμό που έχει μέσα του, τη θαυμάσια ομορφιά που εκφράζεται έξω του, και αυτό στα μάτια της λογικής των αλλανθρώπων παρουσιάζεται σαν δύναμη, γιατί φαίνεται ότι είναι ένας άνθρωπος καλά στηριγμένος στον εαυτό του, καλά στηριγμένος στη δουλειά του, είναι ένας άνθρωπος που δεν μπορείς να τον κατηγορήσεις, δεν έχεις λόγους να πεις εναντίον του και ενδιαφέρεται πάρα πολύ για το περιβάλλον, για τους ανθρώπους. Λοιπόν, από αυτά που γράφω για τους ανθρώπους που αγαπούν αυτή τη γνώση. Πάλι αυτά τα γράφω για τους ανθρώπους που αγαπούν την πνευματική γνώση, για να γίνει κάθαρση, για να γίνει εσωτερική δουλειά, για να γίνει φωτισμός, για να φύγουμε από τον εσωτερικό κριτή, είτε του νου, είτε της καρδιάς, είτε των αντιλήψεων, είτε τους θρησκευτικούς, την εγωπάθεια, ιδιαίτερα από τον εσωτερικό κριτή, το θανατηφόρο των φανατισμών, της άγνοιας των άριστων λόγων. Υπάρχει πολύ σοβαρό πρόβλημα, γι' αυτό και επιμένω σε αυτό. Εύχομαι ο Θεός να σας φωτίσει να καταλάβετε ότι μιλάω για σοβαρά πράγματα. Αλλά και εκείνοι οι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν τίποτε για αυτά τα θέματα και ακούν ή μελετούν το βιβλίο, θα βρουν ωφελιμότητα αν μελετήσουν καλοπροαίρετα, χωρίς να πέφτουν στο λάθος αυτών που ήδη μελετάμε και αρχίζουν να γράφουν και να λένε τι είναι αυτός και τι μας τα λέει και που βρέθηκε τώρα και που τα μάθε τώρα, που τα διάβασε τώρα και ποιος του τα είπε και ποιος είναι πίσω του και πράγματα αυτά που λέμε θα κάνουν προκειμένου να μηδενίσουν, να εκμηδενίσουν, να μειώσουν, να συρρυκνώσουν για να μην αισθανθούν εκείνοι λίγοι. Δηλαδή να μην πέσουν στον θανατηφόρο δηλητήριο να κρίνουν εκείνα τα οποία αγνοούν και δεν ξέρουν, συνήθως εξαιτίας άγνοιας ή κάποιας ιδέας λαθισμένης και αντίθετης, άλλοτε από θρησκευτικό φανατισμό, άλλοτε από νομοθετικό φανατισμό, άλλοτε από εγωπαθητικό φανατισμό και εν πάση περιπτώσει από τη γυμνότητα που έχουν στο πνεύμα και είναι γεμάτοι με άρρωστα πράγματα, θεωρώντας τον εαυτό τους δάσκαλο των άλλων και εφευρέτη των άλλων και ποιητή των άλλων και νομοθέτη των άλλων, υποτασσόμενοι και προσκυνώντας μικρόψυχα πράγματα. Η ανθρωπότητα έχει ανάγκη για ιερά πλάσματα. Να διδάξουν, παρακαλώ, την παγκόσμια κοινότητα, τον άνθρωπο, ότι η ζωή δεν είναι τα λεφτάκια και τα φαρματάκια και η μικρότητα, και να δαπανίσουν τον πλούτο τον παγκόσμιο περισσότερο για την ευτυχία των ανθρώπων και όχι την ευτυχία της τσέπης τους. Χωράνε και με λιγότερα, είναι ωραία η ζωή και με λιγότερα. Και ας αφήσουν μόνο φτωχό εμένα. Να μην εξαρτούνται οι άνθρωποι από το άγχος της επιβίωσης. Να μην δαπανούν οι λαοί όλη τους τη ζωή για να έχουν ένα ξεροκόμματο. Να μην γίνει αυτό. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να προσφέρουν πραγματικά, να μειώσουν τους εξοπλισμούς, να κάνουν συμβόλαια αιώνιου κύρους, να τα κάνουν, μπορούν, θα δώσουν λόγο. Δεν θα δώσουν, θα δώσουν. Όλοι δίνουμε εξετάσεις. Λοιπόν, έλεγα ότι κάποια ιδέα λανθασμένη, αντίθετη από φανατισμό θρησκευτικό, άλλοτε ιδεολογικό, άλλοτε από φανατισμό πάσης μορφής. Φοβερά λοιπόν καταστροφικό λάθος αποδείχθηκε σε όλους εκείνους που θεοποίησαν και έκαναν ειδωλό τους στην ανθρώπινη διδασκαλία το μαγνητικό πεδίο και ενέργειες. Άλλοι πάλι ειδωλοποίησαν μέσα στο νου τους σημαντικές ενέργειες. Άλλοι πάλι ειδωλοποίησαν γνώσεις. Άλλοι πάλι ειδωλοποίησαν χρήματα και εξουσίες. Άλλοι ειδωλοποίησαν. Βλέπετε ότι μιλάω για μεγάλη ειδωλοποίηση από το εγώ μέχρι τη γνώση, μέχρι τα πάντα. Παρά τα αυτά, αρνούνται όσες αποδείξεις δύναται να αποδείξουν ότι ο άνθρωπος υπερβαίνει όλα αυτά. Δεν απευθύνομαι όμως σε ανθρώπους οι οποίοι
οι οποίοι έχουν όντως αγάπη προς την παιδεία και έχουν αγάπη προς κάθε μορφή επιστήμης και όταν εργάζονται τις δυνάμεις υπέρ του ανθρώπου. Όπως είδαμε και σε όλα τα άλλα σαμάρια, ο μαγνητισμός του ανθρώπου, το μαγνητικό πεδίο του νου του, το εσωτερικότητά του, το περιβάλλον που περικλεί τον ίδιο άνθρωπο, το περιβάλλον, το προσωπικό του καθενός μας είναι φορτισμένο σε όλους τους χώρους με ενέργεια που πηγάζει από την ποιότητα του εσωτερικού μας λόγου, του εσωτερικού μας ύπαρξη. Ο λόγος μέσα μας δίνει ποιότητα. Δεν μπορεί να έχεις σκέψεις αρνητικές αν ο λόγος μέσα σου είναι καθαρός, άγιος, καλός. Δεν μπορείς να έχεις συναισθήματα πικρά αν ο λόγος μέσα σου είναι ιερός. Δεν μπορεί να έχεις χαρακτήρα τραχή και απότομο και άτσαλο και άκομψο και άπρεπο όταν ο λόγος μέσα σου είναι ιερός και καλός. Δεν γίνεται, άνθρωπέ μου, να είσαι εγωπαθητικός άνθρωπος όταν ο λόγος σου μέσα σου είναι ανώτερος και σε φωτίζει. Άρα, όλη η εσωτερική μας ατμόσφαιρα και του κακού και του καλού ανθρώπου πηγάζει από την υπαρξιακή μας ποιότητα. Όταν λοιπόν η ποιότητα του ανθρώπου κυριαρχείται από τον εσωτερικό τύραννο αυτής της εσωτερικής κατάκρισης, για κατάλαβε πώς θα είναι όλος ο άνθρωπος όταν θα γυμνοθεί από τη σάρκα. Η δύναμη του ανθρώπου αυτού, της φαντασίας, τα όνειρα, τα αρώματά του, οι σκέψεις, η δουλειά του, όλα όσα μελετάμε εδώ, το προσωπικό περιβάλλον του, όλα φαίνονται θετικής ενέργειας. Ναι, αλλά δεν φτάνει να είσαι θετικός άνθρωπος. Ο άνθρωπος πρέπει να κινείται μέσα στον θεϊκό άνθρωπο της ψυχής του, να βρει μέσα του το ιερό όν, να γίνει ο ίδιος ιερέας, εκφραστής της ζωής, να πνέει η πνοή του ζωή. Το προσωπικό άρωμα της υπάρξεως του να είναι άρωμα ζωής, δηλαδή υπηρέτης που θα υπηρετεί τις δυνάμεις της ζωής. Θετικοί ήταν πάρα πολλοί άνθρωποι που επέφεραν μεγάλα άσχημα στην παγκόσμια κοινότητα και τα ξέρετε πολύ καλά από την ιστορία του κάθε λαού. Όλος ο άνθρωπος αυτός λοιπόν που βρίσκεται μέσα σε αυτά τα σαμάρια και τα προσωπία, βαθιά μέσα του είναι πραγματοποιητής μόνο των δικών του προσδοκιών. Υπάρχει εδώ ένας τρομακτικός κίνδυνος και γι' αυτό τον εσωτερικό τύραννο, το θανατηφόρο κριτή, το ονομάζουμε πνεύμα ανάγκης. Όταν και τα 12 προσωπία του ανθρώπου που βιώνει το σαμάρι της οχιάς, τα 12 προσωπία που συνθέτουν το ολόκληρο πνεύμα, αυτό το πνεύμα είναι το πνεύμα της ανάγκης. Το οποίο πνεύμα τι κάνει? Γεννάει ανάγκες. Ακόμα και όταν λύνει ανάγκες, συσσωρεύει παντού και γύρω, μέσα και έξω του ανάγκες. Χάνει ή δεν χάνει, ξέρει ή δεν ξέρει, τα πάντα είναι ανάγκες. Τα σωστά όρια δεν τα γνωρίζει όμως της πραγματικής ανάγκης, ούτε στην φυσική ούτε στην πνευματική διάσταση. Χάνει ή δεν ξέρει τα σωστά όρια της πραγματικής ανάγκης φυσικής και πνευματικής και καταλήγει τόσο μακριά από το αληθινό νόημα της ζωής, περισσότερο από όλα τα άλλα σαμάρια, γι' αυτό και ονομάζεται ο κατεξοχήν εχθρός της ζωής. Φτάνουν να είναι τόσο ορθολογιστές που οτιδήποτε βγαίνει έξω από τα όρια του ορθολογισμού, για αυτούς είναι εχθρός ή είναι ανύπαρκτο ή δεν το δέχονται ή δεν το θέλουν και εν πάση περιπτώσει απαιτούν να μπορούν να το ψηλαφίσουν, να το αναλύσουν, να το εξηγήσουν, να πιστοποιηθεί επιστημονικός, ειδικός, πρακτικός. Παρακαλώ, η ψυχή του ανθρώπου ξεφεύγει από όλα αυτά. Γι' αυτό είπε ο Χριστός,
αν όλη τη γη και το σύμπαν και τους νόμους τους και τις βιολογίες και τις αναλύσεις και τις ψυχομετρικές καταστάσεις και όλα τα αναλύσετε, αν λίγο ζημιωθεί η ψυχή, δηλαδή φανταστείτε να έχετε όλα αυτά και λίγο ζημιωθεί, όχι να τη χάσεις. Λέει μόνο να ζημιωθεί. Φαντάσου πόσο μεγαλείο, πόσο τιμή αποδίδει στην θεότητα της ψυχής, με μικρό θήτα το παρακαλώ, το θεότητα, πόσο δείχνει το μεγαλείο της ψυχής ο ίδιος ο Χριστός, προσωπικά ο Χριστός που δίνει και την θεότητά του και το αίμα του και τη ζωή του κτλ. Και φαίνεται και παρουσιάζεται και αποκαλύπτεται. Δεν ασκώ τούτη στιγμή θεολογία, λέω κάτι άλλο πάω να πω. Το μεγαλείο της ανθρώπινης ψυχής οριοθετείται, όχι θα μου αποδείξεις ότι έχεις ψυχή. Τι λες ρε φίλε, τι είναι αυτά που δεν έχει ψυχή, λέει ο άλλος. Και δεν ξέρω εγώ αν υπάρχει ψυχή. Και πού το είδα εδώ. Και λυπάμαι. Μεγάλοι άνθρωποι σε θέσεις, σε εξουσίες, σε ιατρικές που υποστηρίζουν τέτοια πράγματα. Θα έπρεπε μάλλον να ντρέπονται. Πραγματικά να ντρέπονται. Εκτός αν είναι πιο έξυπνοι και από τον ίδιο τον Χριστό. Έτσι, όλη η προσωπική ατμόσφαιρα του ανθρώπου που βιώνει μέσα σε αυτούς τους τυράννους διακατέχεται από μια ενέργεια προσεγμένου ανθρώπου εξωτερικά, διακρίνεται και πολλές φορές είναι γνώστης πολλών πραγμάτων. Αυτό το μήνυμα που εξωτερικεύεται το καταλαβαίνουν οι γύρω του και το περιβάλλον του πάρα πολύ. Βρισκόμαστε μπροστά συνεχώς σε κάποιον ηγέτη, μορφωμένο, ικανό, ωραίο άνθρωπο, καλλιεργημένο νου και καταλήγει να μας μπολιάζει και να υπάρχει όλος μέσα σε μία ανάγκη, στην ανάγκη ότι εμείς τον χρειαζόμαστε για να μας δίνει τις ανάγκες πνευματικές, υλικές και ακόμα είναι άλυτες. Τόσοι μεγάλοι ηγέτες παγκοσμίως, τόσα συστήματα, τόσες οικονομίες και ο άνθρωπος, οι λαοί ακόμα ζουν με βαριά ατμόσφαιρα. Πάνω από τον τράχυλο των λαών στέκεται η κακή διαχείριση και αυτή δεν τη στιγματίζω εγώ, τη στιγμάτισε πριν 2.000 χρόνια το ιερόν που είπε τι, οι άρχοντες του κόσμου τούτου κατεξουσιάζουν τους λαούς. Άμα το λέει ο Χριστός έτσι είναι, αργά ή γρήγορα θα πεις έτσι είναι. Κατεξουσιάζουν. Ας κάνουν ό,τι θέλουν. Η εσωτερική φωνή σε αυτούς τους χώρους μέσα του όπως ζει ακατάπαυστα ζητά αναγνώριση, ζητά επιτυχία, ζητά πλούτο υλικό, ζητά δόξες και τιμές. Ακατάπαυστα ζητά αρχηγία, ζητά ανατό να την υπακούνε, ζωή επιτυχία, επιτυχία ζωή. Πίσω από όλα κρύβεται μια μυστική δική του προσευχή, το άγνωστο πρόσωπό του, κρύβεται η καλή ζωήτσα. Αυτός είναι ο Θεός, ο εαυτός του και η καλή ζωήτσα. Κουβαλάει τις προσωπικές του αγάπες. Να σου τις πω με τις αγάπες βέβαια, να τις πω. Συμφεροντολογία, φιλοκέρδεια, πλεονεξία, ακόρεστη απληστία, φιλάργυρος, μέγα υποκριτής, διακρινόμενος, τενόμενος, όλα. Εάν πραγματικά βλέπαμε μέσα τους, χωρίς να επηρεαζόμαστε από τα εξωτερικά του ενδύματα, από τα πλούτη, από τις δόξες, από τις τιμές, τις αρχηγίες, τα βασιλικά μεγάλα πρωτεία, είτε επιστημονικά, είτε θρησκευτικά, είτε οικονομικά, τα σπουδαία κουστούμια του σε εισαγωγικά, θα κατανοούσαμε πως ο προσκυνητής μέσα του προσκυνά την ύλη και τον εαυτούλη του. Είναι αλήθεια άξιοι για εμένα, άξιοι λύπησης, τους αντιμετωπίζω ως ασθενείς ανθρώπους. Τους δέχομαι κοντά μου ως άρρωστους. Στα αλήθεια ως άρρωστους. Όχι με σκοπό να γίνουν καλά από μένα. Ούτε με σκοπό να αλλάξουν. Να κάτσουν εκεί. Τώρα εγώ δεν θα ήθελα ποτέ ο λάτρης της υπαρξιός μου, ο βαθύς νους μου, τα ιδεώδη μου, τα πιστεύω μου, να φτάσουν να προσκυνούν την ύλη και τον εαυτούλη μου. Η ανθρωπότητα είναι πολύ υπέροχη χωρίς εμένα. Μπορεί να ζήσει υπέροχα θαυμάσια. Είναι αλήθεια άξιοι λύπησης. Ελάχιστοι από αυτούς που φορούν το σαμάρι της σοχιάς, που εδώ περιγράφω, είπε, είναι αλήθεια άξιοι λύπησης. Ελάχιστοι από αυτούς που
πληροφορούν το Σαμάρι της Σοχιάς, δεν θα ήταν έτσι, όπως εδώ γράφω, εάν πρόσεχαν για αυτούς. Ο λόγος είπε, αυτοί λάτρεψαν την κτήση και όχι τον κτήσαντα. Η εσωτερική φωνή του ανθρώπου αυτού βάλεται ολοκάθαρα κάτω από μια προσωπική ιστορία. Ένας φίλος μου, πολύ γνωστό άτομο, άκουγε από εμένα για μια μεγάλη μου οικονομική πρόοδο και μου είπε δημόσια, «Θαυμάσια, μπράβο, άνθρωπέ μου». Μετά από 2 μήνες έστειλα έναν άνθρωπο κοντά του και τον πληροφόρησε ότι εγώ χρωστούσα πάρα πολλά λεφτά και δεν αλήθευε αυτό που φαίνονταν ή είχε ακούσει. Τότε και συνέχισε το άτομο που είχα στείλει να τον πληροφορεί για εξέλιξη της κατάστασής μου. Μετά από λίγο καιρό με είδε να ζω φτωχά και με εγκατέλειψε παντελώς και με κάθε περιφρόνηση. Έκοψε κάθε επαφή μαζί μου, θα λέω περιληπτικά. Μετά από μήνες εσκεμμένα έστειλα τον ίδιο άνθρωπο που τον πληροφορούσε και του μίλησε για την επιτυχία μου, για τα βιβλία μου, για τα έργα μου, για οικονομική άνοδο και για την αγάπη πολλών ανθρώπων. Επί τόπου έφτασε κοντά μου και σαν να μην είχε γίνει τίποτε ποτέ, με αγκάλιαζε και με φιλούσε. Συμβαίνουν και αυτά. Γιατί όμως αυτή η συμπεριφορά του? Γιατί σε κάθε επαφή με κάθε δυνατό άνθρωπο, με κάθε δυναμικό άνθρωπο, ξέρει να παίρνει ότι εκεί μπορώ να στηριχτώ, μπορεί να πάρω και είναι τιμή μου και καμάρι μου να είμαι με τον τάδε μεγάλο, με την τάδε μεγάλη, με τον τάδε πλούσιο, με τον τάδε αυτό, με τον τάδε μορφωμένο, με την τάδε. Πάνε πρώτα τα τάδε και τα συμφέροντα και μετά πάει ο άνθρωπος, πολύ μετά. Η εσωτερική φωνή είναι ένα μαχαίρι συνεχόμενο του εσωτερικού του τυράννου και η φωνή του ζητά μόνο επιτυχία, δοξατιμές και φανφάρες. Όταν το άτομο αυτό πιθαναγκαστεί κάτω από συγκυρίες να στριμωχτεί, να φτάσει στα όρια του, φτάνει σε τραγικές καταστάσεις. Άνετα καταντάει η προσωποποίηση της σκληρότητας, άγριος, δολιοφθορέας, υπονομευτής, κτηνώδης, απάνθρωπος, σκληρός εν δικαιοσύνη, μη έχοντος έλεος. Σε κάποιο σημείο της ανάλυσης μας, εκεί που μιλούσαμε για δουλειές, θα έλεγα ότι του ταιριάζουν όλες τις δουλειές, αρκεί να κυβερνά τα συστήματα, δεν δέχεται αλλαγές δεξιά και βάζει ανθρώπους να κόβουν με τη δική του εντολή και κακία. Μέσα στην παγκόσμια ιστορία, όσοι προσπάθησαν να αφυπνίσουν τον άνθρωπο και ιδιαίτερα οι πνευματικοί γίγαντες της αρετής, οι πνευματικοί γίγαντες της αγάπης, που μιλούσαν και χάριζαν στα πλήθη των ανθρώπων πνευματική επίγνωση αληθείας, φωτισμό εσωτερικό του ανθρώπου, βρέθηκαν εχθροί του συστήματος και πόσους δεν τρίνησε η ιστορία όλων των λαών. Γιατί αυτοί που αφυπνίζουν αληθινά την πνευματική διάσταση του ανθρώπου και οδηγούν τον άνθρωπο, την εσωτερικότητά του, την ύπαρξη στην ελευθερία, όχι στην ασυδοσία, στο όντως ευγενικό άνθρωπο, τότε αυτοί γίνονται εχθροί αυτών όλων που φορούν το σαμάρι της σοχιάς και μέσα τους έχουν τα 12 προσωπία που εγώ μέχρι αυτή τη στιγμή σου μίλησα μόνο για το ένα και έκανα ελαφριά σκιαγράφηση των άλλων 2 προσωπίων. Και πάλι θα συνεχίσουμε.